γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κουνουπίδι. Κουνουπίδι όμως λίγο διαφορετικό. Γίνεται πεντανόστιμο και είναι πανεύκολο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μια κατσαρόλα έχω βάλει 2 λίτρα νερό, θα βάλω μία κουταλιά της σούπας, θα ανακατέψω. Το νερό μου είναι καυτό όπως βλέπετε και θα το βάλω να βράσει, να ξεκινήσει βρασμός. Εντάξει, θα πάρω ένα κουνουπίδι περίπου 1 κιλό. Θα του βγάλουμε το σκληρό μέρος. Αυτά όλα τα κρατάμε. Προσεκτικά θέλουμε να πάρουμε τα κομμάτια από το κουνουπίδι. Βγάζουμε, βλέπετε έχει κομμάτια τα οποία τα βγάζουμε γιατί το θέλουμε να είναι λίγο ψιλοκομμένο. Τα κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, οπότε τα βγάζουμε στην άκρη. Ξεκίνησε ο βρασμός του νερού, πάμε τώρα, θα βάλουμε το κουνουπίδι μας μέσα. Βλέπετε πόσο μικρά κομμάτια το έχω κομμένο. Δεν θέλουμε καθόλου το πίσω μέρος. Λοιπόν, από την ώρα βρασμού θα μου το κρατήσετε 3 λεπτά και θα κλείσετε τη φωτιά σας. Θα σας δείξω. Σβήνουμε τη φωτιά μας μετά από 3 λεπτά. Στραγγίζουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Θα βάλω 50 γραμμάρια μαργαρίνη. Εάν δεν θέλετε να βάλετε μαργαρίνη, μπορείτε να βάλετε σπορέλαιο. Μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο. Ό,τι θέλετε εσείς. Θα πάρω μια πορτοκαλί πιπεριά. Μια κόκκινη. Θα πάρουμε και 2 πιπεριές κέρατο. Θα τις τηγανίσουμε να μαλακώσουν. Έτσι, τις σοτάρουμε δηλαδή μέχρι να μαλακώσουν καλά. Ένα τηγάνισμα περίπου 5 λεπτά θα κάνετε. Βάζουμε αλάτι και πιπέρι. Ανακατεύουμε. Σβήνουμε για λίγο τη φωτιά μας. Αφαιρούμε τις πιπεριές. Ωραία. Θα προσθέσουμε άλλα 50 γραμμάρια μαργαρίνη και 4 με 5 σκελίδες σκόρδο. Θα βάλουμε αρκετή πάμπρικα, 1,5 κουταλιά της σούπας, γιατί με αυτό θα πάρει χρώμα το κουνουπίδι μας.
και σοτάρουμε. Ανοίγουμε πάλι τη φωτιά μας, τηγανίζουμε για μισό λεπτό να μαλακώσει λίγο το σκόρδο. Το σκόρδο το κόβουμε πολύ ψηλές φέτες. Ωραία. Και σε αυτό το σημείο θα βάλετε το κουνουπίδι. Ανακατεύουμε. Να πάρει χρώμα από το σκόρδο και από την πάμπρικα. Μάλλον μόνο από την πάμπρικα. Το αφήνετε να τηγανιστεί για 2-3 λεπτά με πολύ συχνό ανακάτεμα. Το κουνουπίδι μας είναι έτοιμο. Ρίχνουμε αλάτι. Πιπέρι. Έχω σβήσει τη φωτιά μου, ανακατεύω και είμαστε έτοιμοι. Πάμε για στήσιμο. Έχω χρησιμοποιήσει τις πιπεριές σαν βάση και θα βάλω το κουνουπίδι μου στη μέση. Θα το φτιάξω εγώ, θα το δείτε τελειωμένο στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε εμείς σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, υγεία χαρά σας.